Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένου μου συγκροτήματα της rock μουσικής ή ενός πολύ αγαπημένου μου καλλιτέχνη της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο ή από το λιγότερο αγαπημένο μου προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Λοιπόν, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί από αυτό το βίντεο ξεκινάω αφιερώματα σε Έλληνες καλλιτέχνες και χαίρομαι ακόμα περισσότερο που ξεκινάω με έναν πολύ αγαπημένο μου καλλιτέχνη που είμαι και σίγουρος ότι δεν είναι ιδιαίτερα γνωστός στο ευρύ κοινό γιατί δεν κινείται στο χώρο της rock μουσικής αλλά στο χώρο της jazz rock, jazz fusion με έντονα world στοιχεία, με έντονα funk και blues στοιχεία, και αυτός ο καλλιτέχνης δεν είναι άλλος από τον Τάκη Μπαρμπέρη. Τον Τάκη είχα τη χαρά να τον δω, να τον ακούσω και να τον απολαύσω live για πρώτη φορά και να έρθω σε επαφή με τις υπέροχες μουσικές του σε μια συναυλία στον κήπο του Μουσείου Βορέ στην Παιανία στις 24 Σεπτεμβρίου του 2009, και αυτή η συναυλία ήταν η αιτία για να ενδιαφερθώ για τη μουσική του, και από τότε μάλιστα τον είδα και άλλες δύο φορές live, τη μία στο λόμπι του ξενοδοχείου Intercontinental και άλλη μία σε ένα μπαράκι στο Παγκράτη. Λοιπόν, έχω στην κατοχή μου όλη τη δισκογραφία του Τάκη Μπαρμπέρη σε CD. Τα έχω ακούσει πάρα πολλές φορές τα τελευταία χρόνια. Όλα παρουσιάζουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Προφανώς κάποια παρουσιάζουν εξαιρετικό ενδιαφέρον, κάποια άλλα ίσως όχι και τόσο, δεν είναι και τόσο πολύ ενδιαφέροντα. Εξάλλου το έχουμε πει, αυτά είναι καθαρά υποκειμενικά τα κριτήρια. Επίσης λέω ότι δεν είμαι και ειδικός στη jazz και στο είδος που πρεσβεύει ο Τάκης Μπαρμπέρης, και η σειρά με την οποία θα σου παρουσιάσω και θα αξιολογήσω τα δισκάκια είναι σύμφωνα εννοείται με τα δικά μου κριτήρια και με το τι κάθεται καλύτερα στο δικό μου αυτή και στη δική μου ψυχή. Sleeping Revolution, το προς το παρόν τελευταίο δισκογραφικό πόνημα του Τάκη, ένα άλμπουμ που ηχογραφήθηκε το 2018, που κυκλοφόρησε το 2018 και που κινείται στα γνωστά πλέον για αυτόν jazz fusion, jazz world μονοπάτια. Φυσικά και είναι ένα αξιοπρεπέστατο άλμπουμ, τετριμμένα καλό όμως για τα πολύ υψηλά standards που ο ίδιος ο Τάκης Μπαρμπέρης έχει θέσει όλα αυτά τα χρόνια, αλλά όμως είναι το κατά κάποιο τρόπο πιο υπνοτικό, ηλεκτρονικό και ambient από όλα τα υπόλοιπα, με πάρα πολλές λούπες, με παράξενα γυναικεία φωνητικά και ό,τι καλό υπάρχει στο Sleeping Revolution. Πραγματικά το έχω ήδη ακούσει στα προηγούμενα άλμπουμς του και μάλιστα σε πολύ μεγαλύτερο και καλύτερο βαθμό. Εντύπωση, διαβάζοντας τα credits του άλμπουμ, μου κάνει εντύπωση που σχεδόν όλα τα όργανα εκτός από τα ακουστά τα παίζει σχεδόν μόνος του ο Τάκης Μπαρμπέρης, και η συνδρομή των καλεσμένων του στο συγκεκριμένο άλμπουμ είναι σχετικά μικρή σε σχέση με όλα τα άλλα άλμπουμς, με όλα τα προηγούμενα. Ίσως το καλύτερο κομμάτι, όχι ίσως, μάλλον σίγουρα το καλύτερο κομμάτι είναι το δεύτερο κομμάτι του άλμπουμ, το πολύ ατμοσφαιρικό, πανέμορφο κομμάτι Μεγάλη Ράχη, στο οποίο όλα τα όργανα εκτός από την τάμπλα τα παίζει ο ίδιος ο Μπαρμπέρης. Πόρτο Κάιο 2004, και σε συνέχεια του προηγούμενου άλμπουμ του Ναΐβα, στο Πόρτο Κάιο συνεχίζονται οι αναζητήσεις του Τάκη Μπαρμπέρη στην παγκόσμια μουσική. Εδώ ο δημιουργός συνθέτει ένα απίστευτα ταξιδιάρικο μουσικό soundtrack που κάθε του κομμάτι είναι μια μουσική πατρίδα. Από την Ελλάδα έως την Ινδία, από τη Μέση Ανατολή έως την Αφρική και πάλι πίσω στα Βαλκάνια και στη χώρα μας. Έντονο το ethnic στοιχείο που υπάρχει ειδικά στα τρία πρώτα κομμάτια του άλμπουμ, Πόρτο Κάιο, Looks Like Siren και Hydro, αλλά και στη συνέχεια μέσα από κομμάτια όπως Tilang, Be Open, Chakra και Matarnia. Τα κομμάτια που μου αρέσουν πιο πολύ εδώ είναι το πολύ ιδιαίτερο και experimental Πόλη Π, αφιερωμένο στην πόλη Πάνου,
και με samples από την ίδια της τη φωνή από το classic βουνό, το κάπως πιο rocky November Start και το Burn Finger είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι με πολύ όμορφο ρυφάκι στην κιθάρα. Τώρα, οι συνεπιβάτες του Τάκη Μπαρμπέρι στο Πόρτο Κάιο επίσης πολλοί και εκλεκτοί. Γιώργος Γεωργιάδης στο μπάσο, Μιχάλης Καπηλίδης στα drums, Μάνος Σαριδάκης στο πιάνο και οι Ινδοί ντεμπασίς και σουμπασίς Μπατακαρίγια. Λοιπόν, το Πόρτο Κάιο ήταν ένα άλμπουμ που περίμενα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί καταλάβαινα ότι θα ήταν αυτό που θα φιλοξενούσε αρκετά από τα νέα κομμάτια που έπαιζε ο Τάκης Μπαρμπέρης τότε στα live του, αλλά όταν άκουσα το άλμπουμ θεώρησα ότι οι live αποδόσεις τους, όπως στο T-Lang ας πούμε, ήταν αρκετά καλύτερες από αυτές, από τις αντίστοιχες που είναι αποτυπωμένες στο στούντιο άλμπουμ. Επίσης είναι και ένα άλμπουμ που είναι και τεράστιο σε διάρκεια, διαρκεί γύρω στα 70 λεπτά και σε βάθος ακρόασης κάπου με χάνει. Φυσικά δεν πάβει να είναι και αυτό ένα πολύ σπουδαίο άλμπουμ και ιδιαίτερο άλμπουμ για το οπλοστάσιο του Τάκη Μπαρμπέρι, απλά εμένα δεν μου ταιριάζει στην ολότητά του και είναι από αυτά τα άλμπουμς που μου έρχονται έτσι τελευταία κατά κάποιο τρόπο στο μυαλό μου όταν θέλω να ακούσω τις μουσικές του Τάκη Μπαρμπέρι. Στις παρουσιάσεις που κάνω δεν συνηθίζω να ανακατεύω τα live albums με τα studio albums, όμως εδώ θα κάνω μια εξαίρεση γιατί πραγματικά πιστεύω ότι αξίζει πάρα πολύ τον κόπο. Και ο λόγος που το κάνω, παρότι δεν είμαι και ο μεγαλύτερος λάτρης και φαν της ελληνικής μουσικής παράδοσης, είναι ότι αισθάνομαι την ανάγκη να εκφράσω ότι σε αυτό εδώ το άλμπουμ η σύμπραξη του Τάκη Μπαρμπέρι με τον κύριο Πετρολούκα Χαλκιά, όχι ότι ο Τάκης Μπαρμπέρης δεν είναι και αυτός κύριος βέβαια, που εδώ με δύο μόνο όργανα, με την ηλεκτρική του κιθάρα ο ένας και με το κλαρίνο του ο άλλος, παντρεύουν το μοντέρνο με το παραδοσιακό. Είναι λοιπόν ένα τόσο συναισθηματικά φορτισμένο εγχείρημα που ξεπερνάει τα όρια της παραδοσιακής μουσικής, ξεπερνάει τα όρια της jazz και της rock και οποιοδήποτε άλλου είδους θέλει κανείς να βάλει στην εξίσωση. Σίγουρα είναι ένα βαρύ άκουσμα για κάποιον που δεν είναι συνηθισμένος να ακούει υπηρώτικα, όπως εγώ δηλαδή, αλλά παρόλα αυτά τα τραγούδια που υπάρχουν εδώ, τα κομμάτια που υπάρχουν εδώ και που ευχαριστιέμαι περισσότερο δεν είναι τόσο τα If You Open The Door ή το Bairava που υπάρχουν και σε δίσκους του Τάκη Μπαρμπέρι και που ασυζητητή και αυτά είναι εκπληκτικά κομμάτια και εκπληκτικά εκτελεσμένα στο live, όσο όμως ευχαριστιέμαι τα κλασικά παραδοσιακά υπηρώτικα, Βασιλικό Σταγίνο και Κοντούλα Λεμονιά. Οι διάλογοι που κάνουν με τα όργανά τους, ο Τάκης με τον θρύλο του κλαρίνου, τον Πετρολούκα Χαλκιά, είναι πραγματικά συγκλονιστικοί. Φυσικά και όλα τα υπόλοιπα κομμάτια του live αυτού παρουσιάζουν απίστευτο ενδιαφέρον και όπως αναφέρει και ο Τάκης στις σημειώσεις του μέσα στο ένθετο, κάποιες φορές οι παράλληλοι δρόμοι είναι σαν να συναντιούνται. Η ηχογράφηση του άλμπουμ έγινε στις 11 Απριλίου του 1996 στο παράφωνο Jazz Club και πολύ σημαντικό ρόλο στην όλη ατμόσφαιρα που είναι αποτυπωμένη στο live παίζει και η τάμπλα και τα κρουστά που παίζει ο Κώστας Καλογύρου, τα οποία προσθέθηκαν εκ των υστέρων στην παραγωγή κατά τη διάρκεια της μίξης του άλμπουμ In Parallel. Στο τρίτο του άλμπουμ Episodes, ο Τάκης Μπαρμπέρης πλέον πειραματίζεται έντονα και εισάγει στη μουσική του στοιχεία από την ελληνική και την ινδική μουσική παράδοση. Για την επίτευξη μάλιστα αυτού του σκοπού έχει στρατολογήσει τον Ινδό διεθνούς φήμης κρουστό, τον Τρίλοκ Γκούρτου, και τον Πετρολούκα Χαλκιά στο παραδοσιακό κλαρίνο, και αυτή η σύμπραξη είναι εμφανής στο εξαιρετικό εναρκτήριο κομμάτι Αλλοτρόπια. Τώρα από εκεί και μετά το Dirty είναι ένα από τα πιο συναρπαστικά κομμάτια έτσι σε ύφος του άλμπουμ. Το Love Ode είναι αρκετά ιδιαίτερο με τα κάθε είδους κρουστά που παίζει ο Πέτρος Κούρτης,
Τα Milos, OK But και Secret No More είναι πολύ όμορφα ατμοσφαιρικά κομμάτια. Γενικά είναι από τα πιο ατμοσφαιρικά, γενικά το Episodes είναι από τα πιο ατμοσφαιρικά albums του Taki Barberry και όλα αυτά πάντα με την βοήθεια των πολύ ταλαντούχων συνοδοιπόρων του. Τάκης Φαραζής σε πλήκτρα ακορντεόν, Παντελής Μπενετάτο στα πλήκτρα, Τάκης Πατερέλης στο σαξόφωνο, Γιώτης Κιουρτσόγλου στο μπάσο, Γιάννης Βασάλος, ο Γιώτης Κιουρτσόγλου στο ηλεκτρικό μπάσο, ο Γιάννης Βασάλος στο ακουστικό μπάσο, Πέτρος Κούρτης και Κώστας Καλογύρου στα κάθε λογής κρουστά και ο Γιάννης Παπαγιάννης στο όμποε. Something from July 1990, ντεμπούτο άλμπουμ, απίστευτα όριμο για ντεμπούτο άλμπουμ καλλιτέχνη αυτού του είδους της μουσικής, της jazz rock δηλαδή. Βέβαια ο Τάκης είχε ήδη αποκτήσει πολύ μεγάλη εμπειρία από προηγούμενα σχήματα που είχε ηγηθεί, αρχικά με τους Jazz Fusion Quintet με τους David Lynch και Taki Farazi, στη συνέχεια με τους Iskra το 1985, παρέα με Φακανά Τουλιά το Πιάτσικα και τέλος με τους Μοντέλο 63 με τους Χατζηγιάγκο και Καλογύρου. Τώρα, μέσα από κάποιους τίτλους κομματιών του αλλά και από αυτήν καθεαυτή τη μουσική του μας αυτοσυστήνεται, ο Τάκης Μπαρμπέρης μας αυτοσυστήνεται και δηλώνει έμεσα και κάποιους από τους ήρωές του και τις επιρροές του. C. Miles, προφανώς εννοώντας τον Miles Davis, Tango for Django, αφιερωμένο στον Django Reinhardt, τον τεράστιο αυτό κιθαρίστα της jazz, For Ornette, προφανώς αφιερωμένο στον Ornette Coleman, εκπληκτικά τα ατμοσφαιρικά Until It's Too Late και Rainy Day, το Bluesy Names, το σπιρτόζικο και funky όρφα, έντονες οι Latin πινελιές στο Latin Highway Dogs, αλλά και στο απολαυστικότατο Barbershop με το solo στο πιάνο και το σαξόφωνο και στο οποίο προφανώς ο Τάκης αυτοσαρκάζεται σε ό,τι έχει να κάνει με το επώνυμό του βέβαια. Overall, εξαιρετικό άλμπουμ, σε σημεία ατμοσφαιρικό αλλά και πολύ funky άλμπουμ. Είναι ξεκάθαρο ότι από τον ντεμπούτο του κιόλας άλμπουμ ο Τάκης το ταλέντο του Taki Barberry ξεχυλίζει και στη σύνθεση και αλλά έχει τεράστιο ταλέντο και σαν κιθαρίστας. Είναι ένας καλλιτέχνης που θα μπορούσε κατά την άποψή μου να σπάσει τα δεσμά των συνόρων της χώρας μας και να κάνει μια διεθνή καριέρα. Το γιατί δεν το έπραξε βέβαια μόνο ο ίδιος μπορεί να ξέρει. Τώρα το Something from July το διαθέτω και σε βινίλιο παρακαλώ, και μαζί με τον Taki Barberry συνοδοιπόροι του σε αυτό το άλμπουμ είναι η Τάκης Πατερέλης και Ντίνος Αποστόλου στα σαξόφωνα, Τάκης Φαραζής στο πιάνο, Γιώργος Κοντραφούρης στο πιάνο, Γιώργος Τσολάκος στα πλήκτρα, Σπύρος Χατζηγιάγκος στο μπάσο, Λεωνίδας Πλιάτσικας και Κώστας Καλογύρου στα drums και στα κρουστά. Jargon του 2014, έκτο στούντιο άλμπουμ για τον Taki Barberry και οι αναζητήσεις και οι αυτοσχεδιασμοί του Taki Barberry στις μουσικές του κόσμου που ξέρει πλέον πάρα πολύ καλά να τις χειρίζεται και να τις ενσωματώνει στην δική του μουσική συνεχίζονται και σε αυτό το άλμπουμ. Ένα jazz αμάλγαμα που εναρμονίζει στοιχεία από ινδική, από funk, rock, αφρικάνικη, βαλκανική και ελληνική μουσική και ίσως δεν θα μπορούσε ο Τάκης Barberry να βρει πιο εύστοχο τίτλο για αυτό το άλμπουμ. Jargon. Όλα τα κομμάτια του άλμπουμ είναι εξαιρετικά, είναι εκπληκτικά, ξεχωρίζουν οι πάντα εμπνευσμένοι, διακριτικοί και πανέμορφοι διάλογοι του Τάκη στην κιθάρα, αρχικά με το ηλεκτρικό πιάνο του Κυρινκυρίδη στο Funky Slide It και με αξιοσημείωτο drumming από τον εξαιρετικό κύριο Μιχάλη Καπηλίδη, με τα synths του Σαριδάκη στο Balkan Wings που όπως μαρτυράει και ο τίτλος του διακατέχεται από βαλκανική άβρα, με την τρομπέτα του Πολυζωγόπουλου στο Flamenco Girl, με το σιτάρ που παίζει ο ίδιος στα πολύ ιδιαίτερα Eucalyptus και στο ομώνυμο, στο 8ο κομμάτι. Επίσης
Οι διάλογοι με την τάμπλα, την τρομπέτα και τα synths, το απίστευτα σπιρτόζικο Orpha Funk, ενώ το Normalize Me που κλείνει το άλμπουμ, το Jargon, είναι ένα κομμάτι που το έπαιζε από παλιά στα live του ο Τάκης Μπαρμπέρης και μάλιστα κάνοντας και ένα λογοπαίγνιο του στυλ «Φέρτε με στα συγκαλά μου». Εκπληκτικό άλμπουμ, απίστευτα όριμο και εκφραστικό άλμπουμ με εκπληκτική παραγωγή από τον ίδιο τον Τάκη Μπαρμπέρη. Ναΐβα, τέταρτο άλμπουμ του 1998 και σε συνέχεια της εξέλιξης και των πειρασματισμών στη μουσική του ο Τάκης Μπαρμπέρης στο συγκεκριμένο άλμπουμ, οι επιρροές του είναι πολύ πιο έντονες από την ινδική μουσική. Γι' αυτό το λόγο έχει επιστρατεύσει και 4 Ινδούς μουσικούς σε σιτάρ, τάμπλα και ταμπουρά, η παρουσία των οποίων είναι πάρα πολύ έντονη στα πολύ ιδιαίτερα πολύτροπων Indium, Ναΐβα, Μάρβα και Φωτόπολης. Το άλμπουμ όμως έχει ήδη ξεκινήσει με το εκπληκτικό ομότιτλο κομμάτι που διαρκεί γύρω στα 7,5 λεπτά με φοβερές εναλλαγές στα σόλο σε σιτάρ, μπάσο και πιάνο. Το δεύτερο κομμάτι του άλμπουμ, το Ceremony, είναι μια πραγματική τελετή, με μια τελετουργία θα μπορούσα να πω καλύτερα, βασισμένη στα κρουστά και σε synth ήχους και με φοβερά σόλο σε σαξόφωνο και κιθάρα αντίστοιχα. Επιστροφή και του κυρίου Πετρολούκα Χαλκιά, που καθώς είχε συμμετοχή και στο προηγούμενο άλμπουμ, στο Episodes, εδώ με το απίστευτα γλυκό παίξιμο στο κλαρινέτο του που κλέβει την παράσταση στο υπερβολικά συγκινητικό και συγκλονιστικό Papa's Radio, ένα απίστευτο κομμάτι που πραγματικά είναι από τα πιο αγαπημένα μου κομμάτια του Τάκη Μπαρμπέρη, πανέμορφα και αισθησιακά τα Hopes, In His Dreams, Peace Please, με το ακορντεόν του Τάκη Φαραζή στα δύο τελευταία να είναι σε πρώτο πλάνο. Το Hopes επίσης είναι ένα υπερβολικά αγαπημένο μου κομμάτι και το Ναΐβα είναι ένας καταπληκτικός δίσκος και αν και τεράστιος σε διάρκεια είναι απίστευτα απολαυστικός, είναι ταξιδιάρικος και καθηλωτικός στο συντριπτικά μεγαλύτερο μέρος του και νομίζω ότι σε αυτό το δίσκο ο Τάκης έφτασε σε πρωτόγνωρα ύψη έμπνευσης και δημιουργικότητας. Σε αυτό το άλμπουμ συμμετέχουν ο Γιώργος Πολυχρονάκος στα drums, ο Γιώργος Γεωργιάδης στο άτα στο μπάσο, Μάνος Σαριδάκης στα πλήκτρα, Τάκης Φαραζής στο ακορντεόν, Γιώργος Κοντραφούρης στο πιάνο και ο Τάκης Πατερέλης στο σαξόφωνο. Are You Happy? Το δεύτερο άλμπουμ του Τάκη Μπαρμπέρη με τον κλασικό ήχο και το κλασικό σχήμα, στο πούμε έτσι, ενός jazz quintet. Συμμετέχουν ο Γιώργος Κοντραφούρης στο πιάνο, ο Τάκης Πατερέλης στο σαξόφωνο, Γιάννης Βασάλος στο μπάσο και ο Κώστας Καλογύρου στα drums. Τώρα, σε αυτό το δεύτερο άλμπουμ το Τάκης προσπαθεί να συνδυάσει ρυθμούς jazz και αρμονίας με δρόμους της Ανατολής και με ελληνικά παραδοσιακά στοιχεία και αυτά αποτυπώνονται πολύ έντονα σε κομμάτια όπως το Χιτζασκιάρ, τα If in a Lonely Weekend, If You Open the Door, με τις πολύ όμορφες και ιδιαίτερες εναλλαγές στα σόλο μεταξύ σαξοφώνου, κιθάρας και πιάνου, και το Are You Happy με τις εναλλαγές στα σόλο σε μπάσο και κιθάρα είναι από τα πιο ατμοσφαιρικά κομμάτια που είχε συνθέσει ποτέ ο Τάκης. Με την ίδια ευκολία ενσωματώνει στις μουσικές του και τα blues, στα εξαιρετικά Antidote Blues και Strange Coincidence. Τα Drive Me Home, After Poros διατηρούν το άλμπουμ σε υπερβολικά υψηλό επίπεδο. Λοιπόν, αυτά για τον Τάκη Μπαρμπέρη, αυτά για τον εκπληκτικό κύριο Τάκη Μπαρμπέρη. Αν σου αρέσει η jazz rock με world παιχνιδίσματα και δεν έχεις ανακαλύψει ακόμη τον Τάκη Μπαρμπέρη, σου τον συστήνω ανεπιφύλακτα. Μπορεί να βρεις κάποιον θησαυρό που ούτε μπορούσες να φανταστείς ότι υπήρχε. Είναι ένας από τους καλλιτέχνες που μου άνοιξαν το δρόμο για να εισχωρήσω στη jazz, όσο έχω εισχωρήσει βέβαια, και να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.